μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να φέρει το μάτι στα ίσα. 39 και 2 δευτερόλεπτα σε φεύγει, εκτελεί γκολ! 1-1 για τον Παναθηναϊκό με το πέναλτι του Τζιμπρίλ Σισέ. Παναθηναϊκέ μεγάλε τετράδε. Ο Νίνης ελίσσεται, βολίδα, γκολ! Γκολ! Γκολ στο τέλος του Νίνης στο 43. Σε έχουνε δοξάσει τη γνωστή σου η παλιά καλή του Νίνη για τον Τζιμπρίλ. Τέλειωσέ τους! Τέλειωσέ